Έβγαζε τα πετριλάκια της, τα φορούσε, 6 μαγιό διαφορετικά. 6 πούστη, 6 μαγιό. Έχεις γιατί άμα βραχεί το ένα πότε θα στεγνώσει. Κι άμα χρειαστεί να βάλουμε άλλο, και θα έρθει και αυτή η Μαρία, η φίλη σου που όλο μου δίνεται να μην έχω εγώ μαγιό να βάλω. Γιατί έχει πάρει ένα τρικίνι, μαλάκα τρικίνι, το οποίο δεν ήξερες άμα είναι γυναίκα ή ρολό κοτόπουλο. Έδαινε εδώ γραμμή, τύλιγε, ξανάδαινε από κάτω, δέμα, εδώ έτσι και έφτανες Μαρία έτσι. Πεταγόταν από τα κρέατα χλάκια και να σε γυρίσω τώρα, ψήνικα από τη μία. Έβαλε τέλος πάντων το μαγιό, φτάσατε στη ρημαδοπαραλία. Κατεβήκατε, κάτσατε. Παραγγέλνετε. Ένα καφεδάκι, εσύ θα πεις μωρό μου, ένα καφεδάκι κι εγώ. Παίρνει το περιοδικό. Εκεί γίνεται το πρώτο μεγάλο μπαμ. Όταν παίρνει το περιοδικό και την πιο ηλίθια είδηση που θα βγει, θα τη διαβάσει. Τα είδες μωρό μου, τι έγινε. Τι έγινε, ρε κορίτσι μου. Ο Γιώργος χωρίζει με τη Φέη. Στα παπάρια μας έπαιξε. Έχω έρθει 200 χιλιόμετρα, έχεις ταυτοποιήσει τα ρούχα σου, έχω πετάξει την τσάντα μου. Έχουμε κατέβει στην παραλία και καιγόμαστε. Κάναμε μόνο να μας πάρουν 45 λεπτά παραγγελία. Δεν έχω κάτι με το κορίτσι, αλήθεια. Κάθεστε στην παραλία. Φοράς γυαλιά ηλίου, καλύτερα να πάρεις μεμβράνη από φημέ τζάμνα, από μπεμπέ, από το Φίνικα. Να μην φαίνεται τίποτα, να νομίζουν ότι να πάρεις ένα κορδιόν να σε σαν τη μάνα. Δανείσου τα ηλιά της μάνας σου. Λοιπόν, για να μην βλέπει που κοιτάς. Σηκώνεστε από την παραλία μετά από 3 ώρες που την έχεις αλείψει καροτέν, την έχεις αλείψει ό,τι Παναγιάς μάτια έχει βρει μέχρι μπαλβολίνη της έχει βάλει στην πλάτη. Και αφού τα συμμαζέψει όλα και πάρει μόνο την τσάντα της, και εσύ επάνω σου έχεις 2 καρεκλάκια, 7 ψάλφες, το μωρό του γείτονα, ένα κομμάτι μουσακά γιατί πεινούσε και δεν ήξερα να το φάει, ρόγες στα φύλλα, σουλτανίνι χωρίς κουκούτσι, γιατί το κουκούτσι σκάνει τα χείλια της. Σουλτανινάκια. Λοιπόν, αφού τα έχεις μαζέψει όλα αυτά, κατευθύνεστε προς το αμάξι. Το αμάξι είναι και αλυσμένο, όπως είπαμε πριν. Έχει μόνο τις πατημασίες από την πατούσα την ώρα που ερχόμαστε. Και εσύ σε παρακαλώ, καλό θα είναι πριν μπεις στο αμάξι να τεινάξεις τα ποδαράκια σου. Σαν να τις λες, μπες στο πατάκι και χέσει πάνω στο πατάκι. Για ποιο λόγο? Θα κάτσει, είναι αυτό που κάθεται πρώτα στο πλάι, πώς κάθονταν παλιά οι γιαγιές στις μηχανές. Εδώ είναι που μπαίνει κανονικά και κάθεται έτσι. Το τίναγμα έτσι είναι αυτό. Πλένει και λίγο τα χεράκια και τα αφήνει γιατί παχουδιάζουν το αλατινό το νερό. Μπαίνει μέσα, για λίγο θα τα αφήσω αυτό γιατί δεν γίνεται. Μπαίνει μέσα με τα παντοφλάκια. Γυρίζει στη θέση του οδηγού. Μετά που θα κάτσει.